Ήρθε ένα παλικάράκι τώρα εδώ από κάτω έτσι και συγγνώμη, τα άκουσα αυτός να πούμε. Απλά ρε παιδιά για την υπόθεση του Σταύρου. Εγώ δεν είμαι ούτε εκπρόσωπος της οικογένειας, έτσι ούτε θέλω να δίνω λεπτομέρειες για την ιατρική κατάσταση του Σταύρου. Προφανώς, αυτό είναι GDPR λέγεται. Αυτό είναι το γενικότερο παράπονο μου. Μην κάνετε τα media social media. Μην κοιτάτε να πιαστείτε από μία λεξούλα. Είπατε στο συμβούλιο, μου λέει το παιδί, να πούμε ότι ο Σταύρος είναι ο νικητής του προγράμματος. Αυτή η λέξη ήταν σωστή. Τι κάνει, ήταν σωστή ή όχι? Δηλαδή, χαλαρώστε λιγάκι. Υπάρχουν πολλοί περίεργοι στα social media που την κάνουν αυτή τη δουλειά καλύτερα από εσάς. Έτσι, ασχοληθείτε λιγάκι με άλλα πραγματάκια. Αυτοί που είναι πραγματικά στο πλευρό του Σταύρου είναι οι άνθρωποι του. Είναι η Άννα, είναι ο γαμπρός του, είναι η θεία του, είναι ο θείος του, είναι οι γονείς του οι οποίοι καρδιοχτυπούν. Είδηση πολύ άσχημη. Έτσι, τη ζήσαμε όλοι στο πετσί μας. Από εκεί και πέρα υπάρχει ο παράγοντας ανθρωπιά. Δεν θέλω άλλα σχόλια. Ναι, ούτε ίσως... στην πλάτη μου, ούτε στην πλάτη κανενός. Θα πάει ένας ρεπόρτερ έξω από το νοσοκομείο, πήγε κανένας? Όχι. Είμαστε εμείς να συζητάμε γύρω-γύρω αν είπαμε έτσι στο συμβούλιο, δεν είπαμε έτσι στο συμβούλιο. Γιατί ουσιαστικά η μόνη ερώτηση για την οποία ήρθε αυτό το παλικαράκι εδώ πέρα.